Όχι στο προπαγκάστι, εκεί. Σε μαμά. Μόνη. Take my hand and come with me because you look so fine that I really want to make you mine. I say you look so fine that I really want to make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need the money when you look like that. If you want to talk about criminal statistics, you might want to take a look at the social inequalities that produce them. Social inequalities that produce them. It's not a riot, it's rage. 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 So I guess this is where I tell you what I learned. My conclusion, right? Well, my conclusion is, hate is baggage. Life's too short to be pissed off all the time. We are not enemies, but friends. We must not be enemies. Though passion may have strained, it must not break our bonds of affection. The mystic chords of memory will swell when again touched, as surely they will be by the better angels of our nature. Χούλιγκαν. Να σου πω κάτι, για να μην είσαι μόνος σου, είναι μεγάλη. Ανέβα λίγο με τα πόδια και θα σου δίνουμε κι εμείς. Πάμε Τάλια! Τι μέτρα να το δούμε κάτω. Για το χειροδρομικό μενάλιο, snowboard. Έχει show, έχει TV τώρα. Είμαστε δικαί μου λοιπόν για το χειροδρομικό του snowboard. Hey, και κάνε λίγο φωτογράφια. Οι πίστες είναι ανοιχτές. Είναι ανοιχτές οι πίστες, ευτυχώς ο καιρός είναι πολύ καλός, μας βοήθησε για να κάνουμε το ρεπορτάζ. Τσεκάρε. Σκιέρ, που είσαι ρε. Τι έγινε, μας κάνεις μια δήλωση. Μόλις τελειώσαμε την κατεβάση της υψόμετρο 1.800 μέτρα με 3.000 πόδια, αέρα και χιλιόμετρα. Η τετρακέφαλή μας γίνει και τελείω. Θα ρίξουμε το βράδυ. Θα πούμε το βράδυ έχει παρενάει Τρίπολη. Λοιπόν, βρισκόμαστε στην επιστροφή για Αθήνα μετά από ένα πολύ ωραίο τρίμηνο στο Λεβίδι Εργατείας. Ski, snowboard, by night, χαμός έγινε.
πέσει λίγο η διάθεση γιατί μας έγραψαν 2 παστάδια, συγγνώμη. Πάγαμε τέκλεση μέσα Αλλά τους γαμάμε. γάμιεται, όπα, και η αστυνομία.